Καλησπέρα παιδιά, τσεκτεκνά ο Κώστας εδώ. Πέρασε πολύς καιρός που ήρθε κάτι παρόμοιο με αυτό που θα δείτε. Την τελευταία φορά, και μιλάμε για πάρα πολύ καιρό πριν, είχα δείξει το Red Spider της IPEGA, IPEGA, πείτε το όπως θέλετε, το οποίο ήταν πάρα πολύ όμορφο και πρακτικό. Βέβαια, εμένα η αλήθεια είναι ότι το πρωτότυπο που το πήρα είναι μέσα στο κουτί το ακόμη, μιας και αυτές εδώ οι γρίλες στο πλάι δεν μου άρεσαν και δεν κάθεταν καλά στο χέρι μου. Τέλος πάντων, τότε, όταν ήταν να πάρω αυτό εδώ, είχα δει το δίδυμο αδερφάκι του, το οποίο μου άρεσε πολύ περισσότερο. Τότε στο Gearbest λοιπόν για κάποιο λόγο μου είχαν πει ότι δεν δύναται να το πάρω, οπότε έπρεπε να διαλέξω αυτό εδώ. Ώσπου πέρασε καιρός και ήρθαν από τον Banggood και μου λένε, ξέρεις κάτι, θέλουμε να δεις κάποια gamepads. Και διάλεξε και τέλος πάντων, για να σας τα πολυλογώ, είδα αυτό που έψαχνα τότε και το πήρα, το οποίο μου άρεσε πάρα πολύ, πολύ περισσότερο από ότι το Red Spider, αλλά γούστα είναι αυτά. Και να τα ανοίξουμε να το δούμε. Έχει μέσα product description, σου λέει τι είναι, τι έχει. Πρώτη φορά το βλέπω, είναι η αλήθεια αυτή. Μπράβο, okay. Και αυτό εδώ είναι το IPEGA Wireless Telescopic Controller. Η αλήθεια είναι ότι δείχνει πως είναι πολύ μεγαλύτερο σε μέγεθος για να βάζεις tablet. Και όντως το κουτί του είναι πολύ μεγαλύτερο, αν τα βάλουμε δίπλα-δίπλα είναι αρκετά μεγαλύτερο, οπότε υποθέτω μπορεί και να είναι αλήθεια. Έχω και tablet, οπότε θα το δοκιμάσουμε. Αν είναι και για tablet, νομίζω ότι θα είναι καλή επιλογή. Δυστυχώς το IPEGA πάει μέχρι κινητά περίπου στις 6 ίντσες, και δεν πάει, το Red Spider δεν βάζεις μεγαλύτερο κινητό. Σε αυτό μου άρεσε ο σχεδιασμός στις σκανδάλες. Το ίδιο πράγμα είναι ακριβώς, αλλά έχει καλύτερο σχεδιασμό για μένα στις, όχι σκανδάλες, στα χερούλια, στις λαβές. Συνδέεται με iOS και με Android. Το ωραίο είναι ότι έχει ένα button στο πλάι που μπορείς να επιλέξεις εσύ πώς θες να το συνδέσεις, κάτι που είναι πάρα πολύ βολικό. Και εντάξει, δεν έχει κάτι ιδιαίτερο, λέει ότι μπαίνει μέχρι 10 ίντσων, μέχρι σε 5 έως 10 ίντσες συσκευές, το οποίο είναι αρκετά εντυπωσιακό και έχει και εξτρά υποστήριξη από κάτω, γιατί προφανώς σε μεγάλες συσκευές θα μπαλανσάρει, οπότε θα το συνδέσουμε και στο tablet από ό,τι φαίνεται, θα το βάλω τουλάχιστον, αν και κατέβασα κάποια παιχνίδια να το τσεκάρουμε στο κινητό. Να τα ανοίξω λίγο όμως. Wow, όντως είναι μεγάλο. Είναι πολύ μεγάλο, είπε ο Κώστας. Λοιπόν, εδώ πέρα έχουμε το καλώδιο, το οποίο... Ένα μισό λεπτό. Α, είναι αυτοκόλλητο, νόμιζα ότι είναι το χρώμα του τέτοιο. Το καλώδιο φόρτισης, το οποίο μπαίνει σε φορτιστή, κυρίως προτιμήσω να το βάζετε σε φορτιστή κινητού για να τελειώνετε γρήγορα με τη δουλειά σας. Και... Wow, είναι τεράστιο, φίλε. Εντάξει. Πραγματικά είναι τεράστιο. Για κάτσε να το βάλω στο κινητό για αρχή. Οκ. Wow. Είναι σαν να έχεις... Είναι λίγο πιο... Σαν το παλιό το Xbox, αν θυμάστε το... Ναι, σαν το παλιό το Xbox είναι. Ναι, ναι, είναι για tablet, δεν είναι για κινητό αυτό. Για να σας δείξω τώρα το μέγεθος. Το οποίο επίσης ρυθμίζει, δεν θα τα δούμε όμως. Μισό λεπτό να τα πάρουμε τη σειρά. Θα το συγκρίνω με το IPEGA το Red για αρχή. Το μεταξύ έχει το ίδιο σπαστικό κούμπομα. Όλες παραδόξως δεν έχει manual μέσα, το οποίο με παραξενεύει. Λοιπόν, να τα βάλουμε δίπλα-δίπλα. Προσέξτε τώρα διαφορά έτσι το ένα με το άλλο. Και στην αρχή ήμουν αδύσπιστος ότι αποκλείται να είναι τόσο μεγάλο, κι όμως είναι τεράστιο. Εντάξει. Okay. Λοιπόν, αρκετά μεγάλο στο χέρι λοιπόν, έχουμε τις σκανδάλες, γιατί πάντα τα λέω όλα σκανδάλες. Έχουμε τους μοχλούς, οι οποίοι είναι αρκετά βολητοί, έχουν καλή ανάδραση, επιστρέφουν πίσω. X, Y, B, A, τα buttons του. Εδώ πέρα έχουμε, α, πάρα πολύ ωραίο, media buttons, να σας δείξω, τα βλέπετε, προκειμένου να μπορούμε να ελέγξουμε το volume, να παίξουμε κομμάτια, το οποίο είναι πολύ ωραίο, μου αρέσει.
Μ' αρέσει πάρα πολύ. Από την άλλη πλευρά έχουμε Select, Home και Start. Σε αυτήν εδώ την πλευρά. Τις σκανδάλες. Λιχνίες πάνω, Search και Charts που σου δείχνει όταν φορτίζει. Έχουμε L2 και R2. L και R πάνω. Η αλήθεια είναι ότι αυτή εδώ φαίνεται λίγο... Δεν ξέρω, δεν μου αρέσει η ανάδραση που κάνουν. Εντάξει, δεν θα έλεγα ότι είναι και το σούπερ επαγγελματικό. Νομίζω κοντά στα 20 ευρώ, δολάρια, κάπου εκεί μέσα έχει. Και από κάτω βλέπεις ότι μπορείς να το κλειδώσεις προκειμένου να μην πάει πουθενά. Και από εδώ, για να στηρίζεται στο τάμπλετ. Εν τω μεταξύ, θα μου επιτρέψετε 2 λεπτάκια να φέρω το τάμπλετ να το δούμε πώς κάθεται πάνω. Εν τω μεταξύ, είναι εκείνη η αμήχανη στιγμή η οποία νόμιζες ότι παρήγγειλες κάτι για το κινητό, αλλά είναι για το τάμπλετ. Το οποίο είναι βολικό επίσης. Okay, κουμπώνει έτσι. Το κλειδώνουμε. Μάλιστα. Ωραία. Και δεν πάει πουθενά. Εν τω μεταξύ, μισό λεπτάκι. Ωραία. Okay. Ναι, κάθεται καλά. Δεν φεύγει. Σαν αεροπλάνο είναι. Okay. Και ναι, όντως, είναι 8 ίντσες το Mi Pad του 3 είναι αυτό. Μπράβο. Wow. Αν θες να παίζεις, εντάξει, είναι αρκετά ενδιαφέρον. Δεν το περίμενα, είναι η αλήθεια. Πραγματικά δεν το περίμενα. Λοιπόν, πέρασε κάποια ώρα. Κατάφερα, βρήκα το manual μέσα στο κουτί. Ήταν μπερδεμένο μαζί με κάτι άλλο και δεν φαινόταν. Ήταν εδώ από κάτω και δεν το είδα. Οπότε το άνοιξα. Έχει 3 mode το συγκεκριμένο. Μπορείς να το συνδέσεις είτε ως gamepad, είτε ως... Εννοείται να χαμηλώσω λίγο την ένταση. Είτε ως gamepad, είτε ως πληκτρολόγιο, είτε ως ποντίκι σε κάποια συσκευή. Σε Android, γι' αυτό και υπάρχουν και τα multimedia buttons. Τώρα, επίσης, αυτό για να το πετύχεις, αλλάζει πατημένο το mode με το X, το Y και το B. Το A, μάλλον, συγγνώμη. Αν πατήσεις X και H, τότε κάνει pairing με Android devices. Αν το κάνεις πατημένο το home μαζί με το A, αν δεν κάνω λάθος, το B, μπαίνεις για το iOS, να συνδεθείς στις συσκευές iOS, αν βλέπετε και εμένα από πάνω. Τι γίνεται τώρα? Το συγκεκριμένο συνδέθηκε, εντωμεταξύ το αστείο είναι ότι δεν έχει και πολύ μπαταρία έτσι όπως το βλέπω. Λοιπόν, συνδέθηκε, το βρήκε πολύ εύκολα. Να σας δείξω για κάποιο λόγο έκλεισε το Bluetooth από εδώ. Συνδέθηκε και το βρήκε πολύ εύκολα το Mi Pad. Στο κινητό για κάποιο λόγο, εν τω μεταξύ βλέπετε έχει σταθεροποιηθεί η σύνδεση, έχει συνδεθεί, στο βγάζει iPad Extending Game Controller. Για κάποιο λόγο, όπως είδατε, πατάς και χειρίζεται κανονικά, για κάποιο λόγο στο κινητό δεν μπόρεσα να το συνδέσω. Δεν μπορώ να καταλάβω τι φταίει ή τι όχι. Τέλος πάντων, κατέβασα... Είχα θέμα με το χώρο στο tablet, αλλά κατέβασα το Asphalt, το κατεβάζω βασικά, και μπορούμε να κάνουμε ένα race, ένα mini game tutorial. Βασικά πάμε ένα tutorial. Νομίζω ότι θα μπορέσει να το παίξει, έχει το καλό αυτό το παιχνίδι, αν δεν κάνω λάθος. Για να δούμε πώς είναι και ο χειρισμός του. Το κανονικά το παιχνίδι το χειρίζεις έτσι, δεξιά-αριστερά με το γυροσκόπιο, αλλά νομίζω ότι θα μπορέσουμε να παίξουμε, νομίζω. Ναι. Μάλιστα. Και μπορείς να το κάνεις και... Α, έλα. Ναι, εντάξει, το σπάσα γιατί προσπαθώ να... Μπορείς να το χειριστείς και έτσι. Ω, εντάξει. Ναι, οκ, αν δεν το σπάσεις καλή ώρα όπως εγώ. Εν τω μεταξύ θέλω να βγω από εδώ, ωραία. Η αλήθεια είναι ότι στο tablet φαίνεται εντυπωσιακό. Πολύ καλύτερο από ότι στο κινητό. Ναι. Time to go left, το κατάλαβα. Η αλήθεια είναι ότι μ' αρέσει και είναι αρκετά όμορφο σε μεγάλη συσκευή, δεν το περίμενα. Εν τω μεταξύ δεν παίζω παιχνίδια ούτε στο tablet ούτε στο κινητό. Προτιμώ τις κονσόλες που έχω. Βασικά το θέμα είναι ότι επειδή έχω πάρα πολλές κονσόλες και στο PC, δεν προλαβαίνω να παίξω στο κινητό, αλλά μπορώ να πω ότι μ' αρέσει πάρα πολύ. Όχι, εντάξει, είμαι άσχετος από αυτό. Εντάξει, το καταλαβαίνετε. Γενικά, ό,τι να είναι πατούσα, αλλά. Μ' άρεσε το control του, οι γενικές γραμμές μου φάνηκε ωραίο και νομίζω ότι είναι πολύ ωραίο να παίζεις σε tablet τελικά. Επίσης τώρα μου μπαίνουν ιδέες στο μυαλό για το καινούριο το Switch. Ναι, θα ήταν πολύ ωραίο φαντάζομαι.
Βασικά η οθόνη αυτή είναι πολύ καλύτερη, έτσι. Και καμία σχέση το ένα με το άλλο, προφανώς. Αλλά νομίζω ότι είναι πολύ ωραίο. Ναι, μ' αρέσει. Βέβαια πρέπει να δω τι γίνεται με το κινητό. Αλλά στο tablet συνδέθηκε αυτόματα, δεν είχε κάποιο θέμα. Και μ' αρέσει και ο έλεγχος. Γενικά μ' αρέσει να υπάρχει καλή ανταπόκριση. Συμπεριφέρεται πολύ καλά. Υπερβολικά καλά, θα έλεγα. Για τα λεφτά του, νομίζω ότι για tablet. Και το καλό είναι ότι παίρνει σε μέχρι και μεγάλο τάμπλετ, πολύ μεγάλο μέγεθος τάμπλετ. Είναι αρκετά καλό, θα έλεγα. Πάει το μάξι, το χάσαμε. Νομίζω ότι όσα παιδιά, γιατί έχω δει πολλά παιδιά να παίζουν σε τάμπλετ και μεγάλους, νομίζω ότι θα τους βολέψει. Βέβαια για μικρό κινητό είναι ωραίο το Red Spider, αλλά ναι. Μπαίνει και σε κινητό προφανώς, έτσι, από 5 ίντσες και πάνω να είναι και μέχρι 10 ίντσες, αλλά νομίζω ότι στο τάμπλετ είναι πολύ καλύτερο γιατί είναι και πιο μεγάλα τα ημοχλή και η αίσθηση όπως το κρατάς και κάθεται καλά στο χέρι, δεν το περίμενα, εν τω μεταξύ τώρα μιλάω και δεν έχω το νόμο στο παιχνίδι, αλλά ναι, μπορώ να πω ότι okay. Ναι. Αν το συνιστώ, αν το βρείτε σε χαμηλό κόστος, παιδιά, πάρτε το. Θα έχω στην περιγραφή τα link. Αλλά για tablet είναι ok. Για κινητό ίσως να φανεί λίγο άβολο. Βασικά πάρα πολύ άβολο. Αλλά αξίζει, πιστεύω. Αυτό ήταν. Ελπίζω να σας άρεσε. Βέβαια, η αλήθεια είχε λίγα πρόβλημα. Αλλά και εγώ προσπαθώ να καταλάβω τι, πώς και γιατί. Και ένα από τα πρόβλημα είναι αυτό που σας λέω ότι δεν συνδέθηκε καλά στο κινητό. Anyway, τσέκτε να ο Κώστας, εμείς θα τα πούμε σε ένα άλλο unboxing, τον εξήτερα εγώ κάθομαι και μάλλον θα το λιώσω. Και θα δούμε και ένα άλλο χειριστήριο σε λίγες μέρες, το οποίο είναι πολύ καλύτερο από ό,τι έχω δει και ελπίζω να αποδειχθεί όντως έτσι. Κάτι εντελώς διαφορετικό που δεν έχετε δει μέχρι τώρα. Και anyway, θα τα πούμε σε ένα επόμενο βίντεο. Κατά κράς. Λοιπόν, γεια σας παιδιά.